Κύριε Αντωνόπουλε, βλέπουμε τις φορολογικές εξελίξεις, το οποίο το έχουμε ακούσει και από το στόμα του Υπουργού. Ποιοι θα είναι οι κερδισμένοι των επόμενων μηνών? Θα είναι οι επιχειρήσεις, θα είναι η μικρομεσαία τάξη? Κοιτάξτε να δείτε, έτσι όπως έχουν γίνει οι αναγγελίες και αυτά που έχουμε ακούσει, έχουμε δει ήδη κάποιους φορολογικούς συντελεστές από την πλευρά των φόρων να μειώνονται. Έχουμε ακούσει ότι θα γίνουν και κάποιες αυξήσεις στους μισθωτούς. Οι αυξήσεις βέβαια στους μισθωτούς είναι πάρα πολύ μικρές και αν πούμε όπως λέγατε και πριν για την ακρίβεια, σε σύγκριση με την ακρίβεια είναι μηδαμινές, είναι ανύπαρκτη η αύξηση που θα δοθεί στους μισθωτούς. Από εκεί και πέρα αυτό που λέει το Υπουργείο είναι για τη μείωση των τεκμηρίων που είναι ένα θετικό βήμα αυτό. Εγώ θα έλεγα ότι θα πρέπει να καταργηθούν και τα τεκμήρια γιατί πολλές φορές δεν αντικατοπτρίζουν πραγματικά την εικόνα ενός φορολογουμένου. Γιατί κάποιος μπορεί να έχει ένα σπίτι από κληρονομιά και να πληρώνει υψηλούς φόρους για το τεκμήριο διαβίωσης του σπιτιού. Ακριβώς. Περιμένουμε να μειωθούν αυτά. Είναι σημαντικό να μειωθούν για να μπορέσει να μειωθεί και η φορολογία. Από εκεί και πέρα θα πρέπει να μειωθούν διότι όπως βλέπουμε με τα τεχνικά μέσα, τα ηλεκτρονικά που έχει βάλει σε ισχύ η κυβέρνηση, έχουν πολλαπλασιαστεί τα έσοδα. Άρα αυτό αποδεικνύει ότι πλέον τα εισοδήματα δηλώνονται πλέον σωστά και αληθινά αυτά που έχει ο καθένας. Υπήρχε μαύρο χρήμα και άσπρισε στην ουσία. Κάπως έτσι, οπότε αυτή τη στιγμή βλέπουμε ότι δεν χρειάζεται να υπάρχουν τα τεκμήρια για να φορολογούνται κάποιοι συμπολίτες μας με επιπλέον φόρους. Θα δούμε κάποιο μέτρο άμεσα ή όλα αυτά θα είναι μέχρι το 27, το 26-27. Αυτά έχουν ανακοινωθεί για το 26-27 ότι θα γίνουν. Καλά να είμαστε δηλαδή, έτσι. Βεβαίως καλά να είμαστε. Εμείς αυτό που θα πούμε θα πρέπει να είναι να μειωθούν οι φορολογικοί συντελεστές. Το Υπουργείο διαπίστωσε και είδε ότι και από το 19 που ανέλαβε, που μείωσε τους φορολογικούς συντελεστές, είδε περισσότερα έσοδα. Άρα αυτό δείχνει ότι όσο μειώνονται οι φορολογικοί συντελεστές, δηλώνονται και τα πραγματικά έσοδα. Δεν έχει κάποιος φορολογούμενος ανάγκη να κρύψει τα έσοδά του, αλλά αυτό θα πρέπει να γίνει όχι μόνο στις επιχειρήσεις και στους μισθωτούς. Δεν μπορεί ένας μισθωτός να φορολογείται με 44% και μια επιχείρηση να φορολογείται με 22%. Εγώ θα έλεγα ότι θα πρέπει να υπάρχουν κοινοί συντελεστές και θα πρέπει και οι επιχειρήσεις να μειώθει λίγο ο φορολογικός συντελεστές για να μπορέσουν να έρθουν επενδύσεις, αλλά και να υπάρχει και ένα σταθερό φορολογικό σχέδιο για να μπορεί κάποιος να επενδύσει και να ξέρει τι του γίνεται. Αυτή τη στιγμή μιλάμε για ένα φορολογικό συντελεστή 22% που αύριο δεν ξέρουμε αν θα αλλάξει, θα ανέβει, θα ξημερώνει. Οπότε ποιος μπορεί να έρθει και να σχεδιάσει και να πει θα κάνω επιχείρηση και θα λειτουργήσω έτσι. Ναι. Όπως και με τα τεκμαρτά εισοδήματα έχουμε πάρα πολλούς πολίτες οι οποίοι κάναν έναρξη πριν την ανακοίνωση των τεκμηρίων αυτών, του τεκμαρτού εισοδήματος και μετά από τον πανικό τους δυστυχώς κάναν διακοπή. Αν και τους διαβεβαιώναμε ότι τα πρώτα χρόνια απαλλάσσονται την πρώτη τριετία από το τεκμαρτό εισόδημα, δεν τον πιστεύω, δεν είχαν εμπιστοσύνη το ότι όντως θα ισχύσει. Μπορεί για 6 μήνες να ισχύει, για ένα χρόνο και το επόμενο τι έγινε. Μου πολύ σωστά. Έτσι. Λοιπόν. Πάντως τα τεκμήρια είναι ένα θέμα πολύ άδικο. Θα πρέπει να το ξαναδεί δηλαδή, το φορολογικό επιτελείο. Είναι κάτι το οποίο λέγεται. Κυρίως τις ευάλωτες ομάδες.